Κρότος, ήχος, θόρυβος. Ο κρότος δεν έχει αρμονικές. Αλλά εξαιτίας του κρότου παράγεται ήχος. Ο κρότος, όπου και αν παραχθεί, παίρνει τις αρμονικές του χώρου. Άρα, ξαφνικά, ο κρότος είναι ήχος. Ο ήχος είναι βασικά αυτός που έχει αρμονικές. Δηλαδή, μπαμπάς, μαμά και παιδάκια. Φανταστείτε μια γλάστρα που έχει το χώμα, τον κορμό και τα φιλαράκια. Κορμός είναι ο κρότος, χωρίς τον κορμό δεν βγαίνουν τα φιλαράκια. Αρμονικές είναι τα φιλαράκια και ο θόρυβος είναι το χώμα. Όταν θέλουμε να ελέγξουμε, πρέπει να ξεχωρίσουμε, σαν ένα equalizer, τι είναι αυτό που θέλουμε να βάλουμε. Λέει πρίμα μπάσα. Στον ηχολήπτη, παιδιά, δεν υπάρχουν πρίμα μπάσα. Sorry που το λέω έτσι, αλλά δεν είναι μου λείπουν πρίμα ή μου λείπουν μπάσα. Μου λείπουν μπάσα. Βάζω μπάσα, ένα είναι σίγουρο, δεν θα έχετε μπάσα. Έτσι. Είναι μουντό, βάζω πρίμα, ένα είναι σίγουρο. Δεν θα ξεμουντίνει. Το καθένα, όπως και κάθε αρρώστια, θέλει μια αντιβίωση, ένα χαπάκι κλπ. Είναι τι είναι αυτό. Το πώς είναι μια άλλη ιστορία. Το γιατί σκοπός είναι να μάθουμε. Όταν λοιπόν μπαίνουμε στη λογική του. Λέμε αυτό μασκάρει, κάνει masking. Τι σημαίνει? Ότι κάτι άλλο το καλύπτει. Αυτό το κάτι άλλο το καλύπτει, υπάρχουν πολλοί λόγοι. Ο πρώτος λόγος είναι η ένταση. Ο δεύτερος λόγος είναι η φόρτιση σε μια συχνότητα. Αυτή η φόρτιση σε μια συχνότητα εξαρτάται. Αν είναι ούτη, παραδείγματος χάρη, το θέλουμε. Αν είναι μπάσο, παραδείγματος χάρη, δεν το θέλουμε. Αν είναι τσέλο, το θέλουμε. Αν είναι βιόλα, δεν το θέλουμε. Και πάει λέγοντας. Άρα εξαρτάται το όργανο. Δεν είναι ότι αυτό είναι κακό να το αφαιρέσουμε, αυτό είναι καλό να το προσθέσουμε. Παραδείγματος χάρη, αν γράψετε σιτάρ, θα νομίζετε ότι παραμορφώνει, άμα δεν το έχετε ακούσει. Αυτό είναι το καταπληκτικό αυτού του οργάνου. Δηλαδή, πρέπει κάθε φορά οργανολογικά να ξέρουμε ένα όργανο, τι όργανο είναι αυτό, τι ρόλο παίζει στο κομμάτι και πρέπει εμείς, όπως ο ενορχιστρωτής, το χρησιμοποιεί για να τον ενορχιστρώσει και έτσι και οι ηχολήπτες πρέπει να το βολεύουν για να μπορέσουν να τα απεξέλθουν. Δεν είναι το ταμπούρο, το θέλω έτσι. Το κομμάτι χρειάζεται. Το προηγούμενο κομμάτι που ακούσαμε, ας πούμε, του Άλαν Πάρσον, είχε τελείως ξενερό το ταμπούρο. Πιστέψτε με, ήταν το μοναδικό ταμπούρο που ταιριάζε και ταιριάζει καταπληκτικά. Θα μπορούσε να βάλει ένα ταμπούρο Phil Collins. Αυτό όμως θα μάσκαρει κάποια άλλα πράγματα. Είναι, θα αποδυναμώσω κάτι ή η μπότα. Μπότα ήταν αυτή. Η υπέροχη λοιπόν μπότα αυτή, σε παρένθεση απαράδεκτη, χρειάστηκε να είναι έτσι για να. Δηλαδή η ζάχαρη είναι πολύ καλή, αλλά αν φάμε σκέτη ζάχαρη δεν είναι ωραία. Τη δίνουμε με κάτι άλλο. Άρα προσθέτουμε ή αφαιρούμε κάτι το οποίο ξέρουμε τι είναι. Δεν προσθέτουμε μπάσα πρίμα. Άρα το πικ καθορίζεται από τον κρότο, το release time καθορίζεται από τον ήχο και η δυναμική περιοχή καθορίζεται από το θόρυβο. Αυτά τα τρία θέλω να τονίσω.